Αυτό είναι το χειρότερό μου μένα, φίλε. Το χειρότερό μου μπορεί να μου κάνεις. Τι? Να έχει ομίχλη. Δεν θα ευχαριστώ. Με τίποτα, φίλε. Πού είναι η πίστα, ρε μαλάκα? Εδώ είναι κάτω. Φέρε το χέρι μπροστά για να στρίψεις καλύτερα, ρε. Άμα το κάνεις αυτό, θα στρίψεις καλύτερα. Δεν μου βγαίνει. Δεν χρειάζεται να κάνεις τον πατόν, κάνε μόνο το χέρι. Αυτό κάνω. Κάνω αυτό. Δεν το κάνεις, κάνεις μέχρι εδώ φτάνεις. Ναι. Θέλει και μπορεί κλείσει δηλαδή. Άμα το κάνεις εδώ, θα στρίψεις ακριβώς κατευθείαν. Κάτι σου λέω, κατάλαβες, σου λέω. Κοίτα. Και εσύ το χέρι πρέπει να βάλεις λίγο πιο κοντά. Α, μπράβο. Πάντα με τα πέδιλα κάτω θα πέφτει, όχι πάνω. Για τα μάτια... Τι είναι? Γυρνάει το πέδιλο κατευθείαν, ρε. Στρίβεις με τη μία. Σου γαμίσω. Όχι, όχι. Ορίνα μου. Ωραία. Ναι ρε φίλε, είναι... Αυτοματισμός θέλει το σκύφι. Άμα μάθεις τον αυτοματισμό... Αλλά άμα το μάθεις λάθος, μετά είναι δύσκολο να μάθεις σωστό. Άμα μάθεις το λάθος, μετά είναι δύσκολο να μάθεις το σωστό. Έχω εγώ τον αδελφό μου, φίλε, που κάνει 10 χρόνια σκι, ή 10 μόνο, και πηγαίνει γαμισέντα. Γιατί δεν το έχει μάθει σωστά. Πάμε να ανέβουμε πάνω. Ναι. Όχι από αυτό το lift, γιατί είναι πολύ αργό αυτό. Θα πάμε στο πιο κάτω. Από δεξιά θα πούμε. Ναι, όχι σε αυτό το lift, είναι πολύ αργό. Στο δεξιά. Ναι, στο δεξιά, δεξιά. Για πού ρε? Ανέβουμε πάνω, πάλι. Ανεβαίνει από εκεί. Έλα πάνω. Να σου πω, το βλέπεις που είναι εκεί μέσα. Δεξιά τέρμα. Κάτω δεξιά. Ναι. Δεν τέρμα δεξιά. Το βλέπεις? Το δίπλα lift, όχι σε αυτό, το δίπλα. Πάμε κάτω και το βλέπουμε. Ναι ρε παιδιά. Άνοιξε κιόλας, τώρα εδώ είμαστε.